Ο τέταρτος καταραμένος μηχανικός ήχος ήταν αρκετός για να με βγάλει από το λίθαργο και να με αναγκάσει να ανοίξω τα βαριά γεμάτα ύπνο μάτια μου. Θυμήθηκα πού ήμουν. Στο κρεβάτι μου, κάτω από τα σκεπάσματά μου, που μόλις ένα λεπτό πριν μου φαινόταν το πιο μαλακό και παρηγορητικό πράγμα στον κόσμο. Όμως τώρα δίμησαν με ζουρλομανδία, περιορίζοντάς με και παγιδεύοντάς με. Τα πέταξα από πάνω μου και έπιασα το τηλέφωνό μου, το οποίο η σκληρή φωτεινότητα επιτέθηκε στα ευαίσθητα βλέφαρά μου. Σούφρωσα τα μάτια, προσπαθώντας να δω τι ήθελε. 2:41 π.Μ. Κλείσει από άγνωστο αριθμό. Αναστέναξα, βρίζοντας τον εαυτό μου πόσο μαλάκας είμαι, που μπήκα στον κόπο να κοιτάξω. Αλλά αφού έφτασα μέχρι εδώ, σωστά, σύρθηκα προς την πράσινη μπάρα και σηκώσα το τηλέφωνο στο αυτί μου, μουρμουρίζοντας ένα «Γεια» σε όχι και τόσο ευγενικό τόνο. Περίμενα για ένα δευτερόλεπτο, αλλά δεν άκουγα τίποτα. Άρχισα να χάνω την υπομονή μου και ήμουν έτοιμος να το κλείσω και να προσπαθήσω να κοιμηθώ ξανά, όταν άκουσα μια πολύ αμυδρή αναπνοή από την άλλη γραμμή. Ποιος είναι? Κοίτα να δεις, φίλε, νομίζεις πως είναι αστείο να παίρνεις κάποιον τέτοια ώρα? Απάντησα στο τηλέφωνο. Η αναπνοή έγινε σιγά σιγά πιο δυνατή, σαν το άτομο να πλησίαζε στο ακουστικό. Παρατήρησα ότι ακουγόταν βαριά και δύσκολη. Το άτομο από την άλλη γραμμή ρούφηξε αέρα και έβηξε. Δυνατά αυτή τη φορά και ψήφισε 2 λέξεις που με έκαναν να ανατριχιάσω. Κοίτα έξω. Πετάχτηκα, έχοντας περάσει από την κρίνια στον δρόμο μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα. Πετάχτηκα από το κρεβάτι, αλλά αποφάσισα για το τι στο διάλογο να κάνω. Να καλέσω την αστυνομία? Ζούσα στο κέντρο της πόλης και ήταν Παρασκευή βράδυ. Καμία πιθανότητα, αφού θα μπορούσε εύκολα να είναι μια φάρσα. Κοίταξα την κουρτίνα απέναντι από το δωμάτιό μου, ξέροντας τι έπρεπε να κάνω. Κατάπια, νιώθοντας τις τύχες στο σβέρκο μου να σηκώνονται. Μου πέρασε από το μυαλό να ψάξω για κάποιο όπλο ή κάτι τέτοιο, αλλά ήμουν ένας φοιτητής σε ένα φτωχικό διαμέρισμα και είχα ελάχιστα πράγματα που θα μπορούσαν να με βοηθήσουν. Αναστέναξα και στάθηκα δίπλα στο παράθυρο. Έβαλα το ένα χέρι στην κουρτίνα, έτοιμος να την τραβήξω πίσω, όμως την ίδια στιγμή τρομοκρατημένος. Αναρωτήθηκα τι θα μπορούσε να υπάρχει εκεί έξω. Εικόνες από ταινίες τρόμου πέρασαν από το μυαλό μου, καθώς σκεφτόμουν ένα μανιακό με ένα ματωμένο μαχαίρι να στέκεται ακριβώς έξω από το παράθυρό μου, χαμογελώντας μου με ένα αρρωστημένο χαμόγελο. Προσπάθησα να το βγάλω από το μυαλό μου, συνειδητοποιώντας ότι ήταν γελίο. Παίρνοντας μια βαθιά ανάσα, τράβησα την κουρτίνα με μια γρήγορη κίνηση, εκθέτοντας τον εαυτό μου στον έξω κόσμο και σε ό,τι και αν βρισκόταν πέρα από τη σχετική ασφάλεια του δωματίου μου, κοίταξα έξω, τα μάτια μου περιπλανόμενα νευρικά από άκρη σ' άκρη. Δεν είδα τίποτα. Μόνο τη συνήθως άδεια γειτονιά μου, όπως ήταν πάντα. Κύματα ανακούφισης με διαπέρασαν, συνειδητοποιώντας ότι ήταν απλώς μια κακοστημένη φάρσα κάποιου φίλου, ο οποίος προσπαθούσε να με τρομάξει. Ωστόσο αυτό δεν κράτησε για πολύ. Ξαφνικά συνειδητοποίησα πως παρόλο που το τηλέφωνο μου ήταν πάνω στο κρεβάτι, στην άλλη άκρη του δωματίου μπορούσα ακόμα να ακούσω την ίδια βαριά αναπνοή, εξίσου καθαρά όπως όταν το είχα στο αυτί μου, να έρχεται ακριβώς από πίσω μου.